αρνητικό στον κοροναϊό είναι ο 26χρονος που πήγε χθες στο νοσοκομείο Χανίων, αναφέροντας ότι εμφανίζει συμπτώματα και ότι πρόσφατα είχε ταξιδέψει στην Ιταλία. Το δείγμα που εστάλει για έλεγχο στο Ινστιτούτο Παστέρ βγήκε αρνητικό, ενώ με ήπια κλινική εικόνα ο νεαρός πήρε εξιτήριο από το νοσοκομείο. Τα αποτελέσματα από το Παστέρ ήρθαν στο νοσοκομείο Χανίων. Ο νεαρός 26 ετών ταυτοποιήθηκε ότι είναι αρνητικός. Επομένως θα γίνει η διαχείριση που απαιτείται από το ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό του περιστατικού, πλέον όχι σαν ύποπτο κρούσμα. Η 7η Υγειονομική Περιφέρεια οργάνωσε ενημερωτική ημερίδα για τους εργαζόμενους στην πρωτοβάθμια υγεία, οι οποίοι έλαβαν πολύτιμες πληροφορίες για τη διαχείριση πιθανών κρουσμάτων κοροναϊού. Η ημερίδα, μπορούμε να πούμε, ενημερωτική για τους επαγγελματίες της υγείας που ανήκουν και να ασχολούνται στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας σε όλο τον νομό Ηρακλείου, προκειμένου να εμπλουτιστούν και να αποκτήσουν περισσότερες γνώσεις ώστε να αντιμετωπίσουν όσο το δυνατόν καλύτερα τα περιστατικά που θα προσέλθουν σε αυτές τις δομές, έτσι ώστε να καλυφθούν με κάποιες ανάγκες, απορίες, ερωτήσεις και να. Ήταν σε live streaming γιατί υπάρχουν άνθρωποι που βρίσκονται στα κέντρα υγείας, είναι οι άνθρωποι που είναι στη βάρδια τους. Δεν θέλαμε να στερηθούν και εκείνη την πληροφορία, οπότε online μπόρεσαν και είδαν και εκείνοι την επίδειξη για το πώς αντιμετωπίζουμε πιθανό κρούσμα. Ήδη από τις προηγούμενες μέρες υπήρξε προμήθεια σε υγειονομικό υλικό και αυτή την εβδομάδα θα υπάρξει και μία δεύτερη προμήθεια και στις τομείς και είμαστε σε ετοιμότητα. Το μεσημέρι πραγματοποιήθηκε έκτακτη συνεδρίαση για την αντιμετώπιση του ιού στο Μέγαρο Μαξίμου. Στην εισήγησή του, ο Πρωθυπουργός εξέφρασε την ικανοποίησή του για τη δουλειά που έχει γίνει μέχρι τώρα. Την έχουμε αντιμετωπίσει με την κρίση, με τον μέγιστο δυνατό επαγγελματισμό. Έχουμε δείξει ότι ήμασταν έτοιμοι, έχουμε σχέδιο. Προφανώς ετοιμαζόμαστε για τις επόμενες φάσεις εξάπλωσης του ιού. Αλλά θέλω για άλλη μια φορά να τονίσω πόσο σημαντικό είναι όλοι να ακολουθούν τις συμβουλές των ειδικών. Το μήνυμα είναι πάρα πολύ σαφές, πρέπει να φτάσει σε κάθε σπίτι, να δείχνουμε ψυχραιμία. Την ίδια ώρα, στην εντατικοποίηση των καθαρισμών των αεροσκαφών μεταξύ όλων των πτήσεών της σε όλους τους σταθμούς της χώρας και του εξωτερικού, έχει προχωρήσει η Aegean. Η αεροπορική εταιρεία βρίσκεται σε τακτική επικοινωνία με τον ΕΟΔΗ, λαμβάνοντας όλες τις σχετικές οδηγίες που αφορούν την αερομεταφορά. Μάλιστα, οι επιβάτες που ταξιδεύουν έως 20 Μαρτίου μπορούν να μεταθέσουν το εισιτήριό τους χωρίς τέλη αλλαγής.